Μάνα, θα πάω να γίνω influencer. Άφησα τη σίγουρη δουλειά μου για να πάω να κυνηγήσω το όνειρό μου. Πήρα 150.000 followers σε 45 ημέρες. Δεν είναι τα πράγματα τόσο αληθινά. Τελικά είναι τσαμπατζίδες influencer. Τρως τα μάτια σου πάνω από ένα κινητό και μια οθόνη συνέχεια. Πρώτα πρέπει να είναι ταξιδιώτης και μετά influencer. Έγινα influencer και όταν πια ξεκίνησα να ζω από αυτό, έπρεπε να ξεκινήσω ψυχοθεραπείες. Τηλεόραση καταρχήν το μαχαίρωμα είναι συνέχεια πισόπλατο. Κατά τα ψέματα είναι καλά αμοιβόμενη δουλειά. Έχω κάνει συνεργασία με απολαβές πενταψήφιο αριθμό. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ καυτό ζήτημα. Πώς να γίνεις κι εσύ ένας influencer, η δική μου ιστορία. Φτιάξτε καφεδάκι, καθίστε, γιατί έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Θα τα πούμε όλα ελευθερά σήμερα. Όλα. Θα μιλήσουμε για την αρχή, πώς ξεκίνησα εγώ, όσα έμαθα μέσα από αυτή τη δουλειά. Τελικά είναι τσαμπατζίδες influencer ή δεν είναι? Κάνουν δουλειά ή δεν κάνουν? Αμοιβές. Θα πω πόσα χρήματα έχω πάρει. Να καταλάβει ο κόσμος τι σημαίνει τελικά influencer και πώς μπορεί κάποιος να γίνει. Πάρα πολλές φορές άνθρωποι και φίλοι μου έχουν ερωτήσει πώς τα κατάφερα. Πώς κατάφερα να κάνω αυτό που αγαπάω, το χόμπι μου, επάγγελμα. Κάνα να σου πω ότι δεν είχα σκοπό να γίνω influencer. Okay. Καμία σχέση. Ναι. Μου άρεσαν τα ταξίδια. Ναι. Μου άρεσαν οι εξορμήσεις. Μου άρεσε η επαφή με τη φύση. Και ταξίδευα. Θυμάσαι όταν ξεκίνησαν οι low cost εταιρείες. Ναι. Παίρναμε το αεροπλάνο κάθε τόσο και φεύγαμε. Ταξίδευα. Μας άρεσε αυτό. Ναι. Αγαπούσα όμως τα ταξίδια. Το πρώτο ταξίδι του 2012 στη Βουδαπέστη. Με την παρέα μου από το νησί. Ναι. Όπου ταξιδέψαμε στην πρωτεύουσα της Ουγγαρίας και πραγματικά ήταν το πρώτο ταξίδι στο εξωτερικό με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Μαγεύτηκα. Μαγεύτηκα από τη μαγεία της πόλης, μαγεύτηκα από την ομορφιά των κτηρίων, τη διαφορετική κουλτούρα, το φαγητό και όλα αυτά. Πόσο χρονών ήσουν? Ήμουνα 22. Οκ. Και εντάξει, πρέπει να ήταν λίγο τρομερό όλο αυτό, έτσι. Ναι, ήμουν Πρώτη επαφή, γιατί δεν υπήρχαν τότε τόσες πολλές φωτογραφίες από το εξωτερικό, τόσα πολλά άρθρα, τόσα πολλά. Πήγες και δεν περίμενες αυτό που θα δεις. Όχι, τίποτα. Το ταξίδι αυτό και μετά είπα ότι θέλω 2 με 3 φορές το χρόνο να μαζεύω χρήματα και να ταξιδεύω. Okay. Καμία σχέση με το κομμάτι των social media κτλ. Καθόλου να το κάνεις επάγγελμα? Τίποτα, όχι, ούτε καν. Γι' αυτό το λόγο, μάλιστα, όπως ξέρεις, έχουμε κάνει ταξιδάρες χωρίς να έχουμε κάμερα. Ναι. Έτσι, που είναι το μεγάλο, ας πούμε, αγκάθι, αλλά τι να κάνουμε. Εντάξει. Θα σου πω, όταν γυρνούσα από ένα ταξίδι, φίλοι φίλων άρχισαν να με ρωτάνε πώς ήταν, πού πήγες, τι φάγατε, πώς ήταν εκεί κτλ. Οπότε λέω, γιατί δεν φτιάχνω κι εγώ ένα blog, ώστε να ανεβάζω και σαν ένα ημερολόγιο των ημερών τι κάναμε στο ταξίδι μας. Σ' άρεσε η διάδραση με τον κόσμο? Μ' άρεσε, full, εντάξει, εννοείται. Μ' άρεσε και ήταν ωραίο έτσι να μοιράζεσαι τις εμπειρίες αυτές, να τις δίνεις εικόνες στο κινητό κτλ. Οπότε σκέφτηκα για να μην στέλνω μηνύματα συνέχεια, γιατί όντως δεχόμαι πάρα πολλά μηνύματα φίλων που βλέπαν από το Facebook ότι είχαν πάει στη Βουδαπέστη και μετά στη Βαρκελόνη και σε άλλα μέρη. Οπότε λέω, θα φτιάξω το blog, θα στέλνω απλά ένα link και θα λέω, τα έχω ανεβάσει εκεί. Πείτε, δείτε τα. Τα ταξίδια μας τότε ήταν πάρα πολύ φθηνά. Σκέψου τη Βουδαπέστη, πήγαμε με budget συνολικά 230 ευρώ για 6 μέρες. Όλα μαζί 230 ευρώ. 60 ευρώ έκανα τα εισιτήρια, πήγαινε έλα, 50 ευρώ το Airbnb και τα υπόλοιπα που φάγαμε σε μπύρες και φαγητό. Ποια χρονολογία ήταν που ήταν τόσο φθηνά? 2012. Και όλα τα ταξίδια ήταν σε αυτή τη φάση. Γιατί όταν ξεκίνησα να δουλεύω, ξεκίνησα τη δουλειά του 2015, μέχρι το 2015 ήμουν ακόμα φοιτητής, οπότε πραγματικά ήταν πάρα πολύ λίγα τα χρήματα που είχα να ξοδέψω. Στερούμουν από εξόδους, από ρούχα και όλα αυτά τα έκανα εισιτήρια και hostels. Τη μετάβαση ουσιαστικά να φτιάξω τον KD Explore στα social media έγινε το 2016 όταν βγήκα από το στρατό. Θυμάμαι καθόμουν με τις ώρες και έβλεπα άλλους Αμερικάνους Instagrammers, Explorers και έλεγα καλό θα ήταν να γίνω κι εγώ να φτιάξω εγώ μια τέτοιο προφίλ με φωτογραφίες. Οπότε θυμάμαι άνοιξα το Instagram τότε και ξεκίνησα να ανεβάζω εκεί τις φωτογραφίες από τα ταξίδια μου.
πιο πολύ για μένα, για να πω ότι και εγώ έχω μια σελίδα στο Instagram που ανεβάζω εκεί πέρα τα ταξίδια με τις φωτογραφίες. Ας πούμε τότε έγινε η πρώτη μετάβαση, αλλά δεν σκεφτόσουν ότι θα είναι επάγγελμα. Όχι, ήθελα και εγώ να φλεξάρω τότε. Ξέρεις ότι πήγα και εκεί ταξίδι, ότι έχω ένα feed με γεμάτο από Ρώμη, Βαρκελόνη, Ιταλία, Πολωνία, ξέρεις. Ναι. Να φλεξάρω ρε παιδί μου λίγο στα social media κι εγώ, κάπως έτσι. Ναι, και ξεκίνησα λοιπόν να λέω, θέλω τώρα να έχω περισσότερους followers, π.χ. Ναι. Οπότε λέω θα ανεβάσω περισσότερες φωτογραφίες. Αλλά όχι επάγγελμα, για να το κάνεις επάγγελμα πάλι, απλά γιατί ξέρεις. Ναι, ή μετά έβλεπα ότι ένας μακρινός μου φίλος έχει περισσότερους followers, ήθελα εγώ να τον ξεπεράσω. Ναι, ένα κυνήγι. Με έπιασε αυτό το κυνήγι, ξέρω εγώ. Έβλεπα όμως ότι όσο μεγάλωνε ο αριθμός των followers, όπως ήταν λογικό, μεγάλωνε και ο αριθμός των ανθρώπων που ενδιαφερόταν για τα ταξίδια τα οποία έκανα. Ναι. Και αυτό το οποίο παρατήρησα είναι ότι δεν τους ενδιαφέρει τόσο μια φωτογραφία το οποίο τους άρεσε πολύ να βλέπουν εμένα μέσα σε αυτό και τη χαρά μου. Ναι. Την πραγματική χαρά του ταξιδιώτη. Ναι. Την πραγματική χαρά του ταξιδευτή. Και εκεί ξεκίνησαν όλα μετά. Ναι. Δηλαδή ξεκίνησα να βγάζω τις πρώτες μου selfie μπροστά από σημαντικά ας πούμε μνημεία σε πόλεις του εξωτερικού. Να ανεβαίνει τότε παιδί μου το προφίλ μου, να ανεβαίνει. Μοιραζόσουν και βιντεάκια. Ακόμα το YouTube δεν είχε μπει. Το 18. Reels στο Instagram. Δεν υπήρχαν Reels τότε. Ήταν post, καμία σχέση. Φωτογραφίες τότε. Μόνο φωτογραφίες. Το σημαντικό ήταν ότι το 2019 με ανακηρύσει η Athens Voice Instagrammer της χρονιάς, τότε είχα περίπου 20.000 ακολούθους είχα μαζέψει πια. Και εκεί είναι η αρχή πια που αρχίζω να σκέφτομαι να το κάνω λίγο πιο επαγγελματικά, όχι για να βγάζω χρήματα, αλλά για να μπορώ να κάνω περισσότερα ταξίδια. Ναι. Δηλαδή έχοντας ένα πιο ας το πούμε ωραίο προφίλ, θα μπορούσα να στείλω στην Ελευθερία που είχε ένα ξενώνα ή ένα ξενοδοχείο να τους πω ότι έχω αυτούς τους ακολούθους, φτιάχνω ωραίο περιεχόμενο, να κερδίσω μια έκπτωση στη διαμονή μου κτλ. Άρα με αυτό το σκεπτικό μπήκα στη διαδικασία μετά να μάθω τι σημαίνει φωτογραφία, να μάθω τι σημαίνει βίντεο, να καθίσω να αφιερώσω πάμπολες ώρες πάνω από ένα υπολογιστή για να τα μάθω όλα αυτά, γιατί δεν έχω καμιά ιδέα. Τι σημαίνει αισθητική, θυμάσαι, εσύ μου τα μάθες αυτά. Το πρώτο μοντάζ το φτιάξες εσύ από την Αίγυπτο που είχαμε πάει. Εσύ μου έμαθες να μάθω λίγο την αισθητική, στην εικόνα, τα χρώματα, το ISO, τι σημαίνει όλα αυτά. Και σιγά σιγά μεγάλωνε και μεγάλωνε. Θυμάσαι ποια ήταν η μία. Κάποια στιγμή, από την εποχή του COVID και μετά, άρχισε να γέρνει η ζυγαριά. Το κομμάτι των ταξιδιών και των social media μου κατανάλωναν περισσότερο χρόνο από τη δουλειά μου. Ήθελα κι εγώ περισσότερο χρόνο για αυτό. Δεν μου άρεσε η δουλειά που ήμουνα στον ΟΤΕ. Δεν μου άρεσε οι συνθήκες εκεί. Και ήθελα να αλλάξω. Ήθελα ρε παιδί μου να αρχίσω να ταξιδεύω και να ζω από αυτό σιγά σιγά. Η πρώτη συνεργασία που έκανα ουσιαστικά ήταν τότε με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην ουσία, που ταξίδεψα με το τρένο από Λισαβόνα Ζάγκρεπ. Αυτό ήταν η πρώτη, ας το πούμε, συνεργασία σημαντική με απολαβές καλές. Ναι. Δηλαδή τότε θυμάμαι ήταν για όλα αυτά που κάναμε γύρω στα 5.000 ευρώ. Ήταν μια πάρα πολύ καλή αμοιβή. Και σκέφτηκα ότι βασικά για να πάρω την αμοιβή αυτή έπρεπε να κόψω τιμολόγιο. Ναι. Οπότε για να κόψω τιμολόγιο έπρεπε να ανοίξω ατομική επιχείρηση. Ναι. Άρα λοιπόν άνοιξα ατομική επιχείρηση. Έτσι. Και μπόρεσα να κόψω το πρώτο τιμολόγιο, ας πούμε, ως KD Explorer. Γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή οι συνεργασίες που έκανα ήταν ανταποδοτικές. Στην ουσία υπάρχουν 3 σημεία σημαντικά. Πρώτο, ξεκίνησε τη σελίδα του KD Explorer. Ναι. Δεύτερο, το 2019 που ανακηρύχθηκα ο καλύτερος travel influencer Έλληνας από την Athens Voice. Και μετά το 2020 προς 2021 που φεύγω πια από τη δουλειά μου, από τον ΟΤΕ και πάω στο Open που με έχει καλέσει η κυρία Ταράντου για να είμαι ένας από τα πρόσωπα της εκπομπής τότε που έκανα. Αυτά είναι τα 3 κομβικά σημεία στην ουσία. Άφησα τη σίγουρη δουλειά μου, έτσι, τον ΟΤΕ, για να πάω να κυνηγήσω το όνειρό μου. Δηλαδή να καταφέρω να ζω πια
100% από αυτό που έκανα. Γιατί μέχρι πρώτη ήταν απλά ένα έξτρα εισόδημα. Ναι. Είχα το μισθό μου από τη δουλειά μου και οτιδήποτε άλλο έκανα ήταν ένα έξτρα εισόδημα. Το μετάνιωσες? Δεν το μετάνιωσα, όχι. Ωραία. Θα σου πω. Πέταγα στα σύννεφα γιατί περίμενα μια τέτοια αφορμή για να έχω δικαιολογία να πω ότι πρέπει να φύγω από τη δουλειά. Okay. Το περίμενα πώς και πώς μια τέτοια αφορμή. Okay. Βέβαια, δυστυχώς για εμένα, η εκπομπή αυτή μετά από 2 μήνες κόπηκε. Σταμάτησε. Και εγώ, αν θυμάσαι καλά, ήμασταν στο πουθενά. Θυμάμαι, πώς δεν θυμάμαι. Μπράβο. Λοιπόν, εκεί λοιπόν έπρεπε να επιβιώσω. Ναι. Ως travel influencer, αυτό το οποίο θα είχα σκεφτεί τότε ήταν να δημιουργήσω ένα μικρό πιλότο για μια δική μου ταξιδιωτική εκπομπή στην τηλεόραση είτε στο YouTube και ταυτόχρονα να κάνω μικρά ομαδικά ταξίδια εμπειρικά στην Ελλάδα. Okay. Πάρα πολλοί κόσμος μου έστελνε μηνύματα, πάρε μαζί σου ένα ταξίδι, πάρε μαζί σε ένα ταξίδι, θέλω να έρθω κι εγώ. Οπότε σκέφτηκα γιατί να μην κάνω κάποια μικρά ταξίδια στην Ελλάδα, που όλοι αυτοί οι άνθρωποι να έρθουν μαζί. Γιατί κακά τα ψέματα, πολλοί μπορεί να θέλουν, η παρέα να μην θέλει. Είναι πολλοί άνθρωποι που δεν βρίσκουν άτομα να πάνε. Εννοείται. Ή όταν έχουν άδεια ο ένας, ο άλλος δεν έχει. Ομαδικά ταξίδια και τηλεόραση και προκύπτει η εκπομπή του Χωρίς Χάρτη στο Action 24 που οι άνθρωποι εκεί με εμπιστεύτηκαν. Ναι. Έχτιζαν ένα νέο πρόγραμμα με νέα πρόσωπα. Ναι. Τους έπεισε και κάναμε το Χωρίς Χάρτη για 3 σεζόν. Έκανα πολλά πράγματα. Έτσι, έκανα τον παραγωγό, έκανα τον εκτέλεση παραγωγής, έκανα τον παρουσιαστή, έκανα HR, έκανα λογιστήριο, τα έκανα όλα στην ουσία. Δεν μου και χρόνος για κάτι άλλο. Πραγματικά τρέχαμε εγώ και η ομάδα μου, θυμάσαι, πάνω από τις μισές μέρες του μήνα σε ταξίδια. Και τις υπόλοιπες δουλεύατε εδώ, ναι, και τις υπόλοιπες δουλεύαμε Αθήνα. Τώρα θα πει κάποιος, τα πάμε λίγο γρήγορα. Κάτσε λίγο, εντάξει. Κοίτα, φαίνονται εύκολα, έτσι. Ναι. Αλλά σίγουρα δεν είναι. Όχι. Εντάξει, κάποιος σας ρώταγε, ωραία. Δηλαδή, αν ξεκινήσω και εγώ πάρω μια κάμερα και αρχίσω να ταξιδεύω, θα αποκτήσω τόσους followers? Όχι, δεν θα αποκτήσεις ξαφνικά τόσους followers. Οι followers έχει χυθεί υδρότας. Πες μου, έχεις κάποιο κρυφό μυστικό που δεν μας το λες? Κρυφό μυστικό, όχι. Το κρυφό μυστικό θα σου πω ποιο είναι. Συνέπεια και να κυνηγάς τις τάσεις στην ουσία. Γιατί η κάθε πλατφόρμα έχει και διαφορετικό τρόπο που σκέφτεται. Ναι. Ας πούμε, όταν βγήκε το TikTok ήρθε η επανάσταση με τα βίντεο κτλ. Ναι. Το Instagram παλιότερα έδινε έμφαση στις φωτογραφίες. Δηλαδή, θέλω να σου πω τώρα ένα hack. Κάποια στιγμή, για πάρα πολύ καιρό, ένα hack στο Instagram ήταν τα hashtags. Ναι. Ο συνδυασμός των hashtags που θα έκανες θα ανέβαζε τη φωτογραφία σου πολύ μπροστά στο Explore για να έχεις οργανική απήχηση. Όσοι χρησιμοποιήσανε hashtag, φτάσανε δηλαδή να έχουν τους followers που είσαι εσύ. Ναι. Χρησιμοποιώντας τα σωστά hashtags, έφτασα να έχω πάνω από 5.000 followers κάποια στιγμή. Okay. Σε ένα μικρό διάστημα. Στην αρχή, όταν ξεκινάω, που ήταν πολύ σημαντικό. Αυτό ναι, το πρώτο. Μετά, θα σου πω. Μετά έμπαινα σε κάποιες ομάδες. Όλοι οι travelers είχαμε φτιάξει κάποιες κοινότητες που υποστηρίζαμε ο ένας τον άλλον. Οπότε τι γινότανε? Η διάδραση αυτή στις αναρτήσεις μας, είχαμε μια κοινότητα όπως ήταν παλιότερα τα φόρουμ, μια κοινότητα από ταξιδιώτες. Ναι. Η διάδραση όμως στις φωτογραφίες και η συνέπεια. Ναι. Και όσο καλό ήταν το content, αυτό σε ανέβαζε. Ναι. Οπότε έπαιρνες και από εκεί. Έπαιρνες. Το φοβερό όμως σε μένα, αυτό το οποίο με εκτόξευσε, ήταν τα βίντεο. Όταν πια ξεκίνησα και είδα ότι εμένα η δύναμή μου είναι στο βίντεο, δηλαδή στο να μοιράζομαι εκείνη τη στιγμή την εμπειρία που έχω σε ένα καταράκτη σε μια λίμνη και να τη μοιράζω με το κοινό, εκεί ήρθε η εκτόξευση. Ναι. Όταν ενεργοποιήθηκαν τα Reels στην Ελλάδα, πήρα 150.000 followers σε 45 ημέρες. Δεν θέλει και λίγο τύχη? Θα σου πω. Ναι, αλλά πολλές φορές. Την κυνηγάς και τη τύχη σου. Την κυνηγάς την τύχη σου ή δεν την αφήνει να πέσει πάνω σου, πέφτεις εσύ πάνω της. Ναι. Θες και τύχη. Για ποιο πράγμα δεν θέλει τύχη? Έτσι. Επίσης, κάποιοι ξεκινάνε από το -100 και κάποιοι από το 0. Δεν έχουν οι ίδιες πιθανότητες. Παντού, σε όλα τα πράγματα. Σε όλα τα πράγματα αυτό. Είναι το timing, είναι η τύχη, είναι. Τώρα είναι πιο δύσκολο, φυσικά. Τώρα είναι πιο δύσκολο γιατί, κακά τα ψέματα, πέρα από τους influencer υπάρχει και μια
πολύ μεγάλη μερίδα κόσμου που αν πάει κάπου, ταξιδέψει, ζήσει μια εμπειρία, θα φτιάξει ένα βίντεο, θα το ανεβάσει στο TikTok, θα το ανεβάσει στο Instagram. Οπότε, κι αν είναι και ωραίο, θα πάει και καλά. Ναι. Ενώ οπότε όλο αυτό μικραίνει την πίτα. Ναι. Αλλά όπως είπα και πριν, αν είσαι συνεπής, ανεβάζεις συχνά το περιεχόμενό σου. Το περιεχόμενό σου είναι συγκεκριμένα δομημένο. Έχει αρχή, μέση και τέλος. Έχει το χαρακτήρα σου, έχει το όνομά σου κτλ. Θα προχωρήσεις. Γίνουν συνέχεια και καινούργιοι. Άρα και γι' αυτό υπάρχει ανταγωνισμός και σε εσάς που ήδη έχετε. Βέβαια υπάρχει ανταγωνισμός. Βέβαια και μαχαίρια παίζουν, πισόπλατα. Βέβαια, έχουν συμβεί αυτά. Ναι. Έχουν συμβεί να πούνε κακά για μένα, ας πούμε, πράγματα σε εταιρεία. Ναι. Έχουν συμβεί, Ναι, και το έχω μάθει. Οκ. Βέβαια, και το έχω μάθει. Εννοείται. Γιατί έχει γίνει αυτό, για να πάρουν μια άλλη τη δουλειά? Ναι. Γιατί άλλο λόγο. Παίζουν αυτά, πάντα. Τέτοια παίζουν και στη τηλεόραση. Στην τηλεόραση κι αν δεν παίζουν. Πας καλά. Η τηλεόραση καταρχήν το μαχαίρωμα είναι συνέχεια πισόπλατο. Πρέπει να είσαι τυχερός. Εγώ ήμουν. Υπάρχουν και αντιπρόσωποι δηλαδή στη τηλεόραση. Οι περισσότεροι. Οι περισσότεροι εσύ. Γιατί τι γίνεται, όταν μπαίνεις σε ένα χώρο. Είναι και μικρός ο χώρος, οπότε δύσκολο να πεις μπροστά στον άλλον. Ναι. Ότι δεν τον συμπαθείς. Είναι μικρός ο χώρος και μπορεί να βρεθεί να συνεργαστείς μαζί του. Ναι, είναι μικρός ο χώρος και πέρα από αυτό. Όταν μπαίνεις σε ένα χώρο ο οποίος λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, πρέπει αναγκαστικά να μάθεις να λειτουργείς και εσύ έτσι. Δεν γίνεται αλλιώς. Είναι θέμα επιβίωσης. Ναι. Αφού στο τέλος σου λένε κόπηκε εκπομπή, το ένα το άλλο, το τελευταία στιγμή και σου λέει συμβαίνουν αυτά στην τηλεόραση. Γιατί το λένε αυτό, συμβαίνει αυτό στην τηλεόραση. Ναι. Γιατί δεν λένε για τα σπίτια άμα γκρεμιστούν. Συμβαίνει αυτό στα σπίτια. Ναι. Γκρεμίζονται. Ναι. Θα μου πει κάποιος που κοιτάει το βίντεο, σιγάρε μάγκα, και πες μου τώρα, δηλαδή, εγώ πώς θα τα καταφέρω να γίνω influencer, ας πούμε, και να βγάζω λεφτά. Μπορείς να δουλεύεις το διπλάσιο χρόνο από όσο δουλεύεις τώρα, να ξοδεύεις όλα σου τα χρήματα για αυτό, χωρίς να παίρνεις πίσω, χωρίς να πιστεύεις ότι θα γίνεις influencer. Δηλαδή, εγώ έτσι πήγα. Ναι. Εγώ έτσι πήγα. Δηλαδή, όλα μου τα χρήματα τα ξόδευα σε εξοπλισμό και ταξίδια. Δούλευα διπλάσιο χρόνο από όσο δούλευα στην πραγματική μου δουλειά, χωρίς να έχω σκοπό να γίνω influencer ή να καταφέρω. Να το πιστέψω ότι θα γίνει. Ναι, χωρίς. Ναι. Χωρίς. Και τελικά έγινε. Οπότε, ναι, αυτό είναι το για μένα το μυστικό της επιτυχίας. Να κάνεις αυτά τα πράγματα. Αν μπορείς να τα κάνεις και είσαι διατεθειμένος, ναι, κάντα. Και δοκίμασέ το. Το μυστικό όμως σε όλα αυτά, Ελευθερία, είναι να είσαι ο εαυτός σου. Ναι. Το πιστεύω, ναι. Το να πάρεις την κάμερα και να γυρίσεις κάτι δεν σημαίνει ότι πρέπει να φτιάξεις κάτι το wow, το μοναδικό και να πεις πρέπει να φτιάξω κάτι μοναδικό για να εκτοξευτώ στα social media για να γίνω influencer. Μπορεί να κάνεις κάτι που κάνει και ο άλλος. Κάν' το όμως με την ψυχή σου, κάν' το όπως σου αρέσει, κάν' το όπως το θες εσύ. Να είσαι αληθινός όπως πραγματικά θες, γιατί πραγματικά σε αυτό το χώρο δεν είναι τα πράγματα τόσο αληθινά. Ναι. Δεν είναι. Δηλαδή γνωρίζεις, ας πούμε, τον Δημήτρη και ο Δημήτρης που θα δεις από κοντά είναι άλλος με τον Δημήτρη του Instagram. Ναι. Ευτυχώς ο Δημήτρης αυτός είναι ο ίδιος που θα γνωρίζεις και έξω. Ναι. Το λέμε αυτά, αλλά ισχύει αυτό το πράγμα. Εγώ πιστεύω ότι αν εξ αρχής είχα στο μυαλό μου εγώ τώρα θα αφήσω τη δουλειά μου για να πάω να γίνω travel influencer, δεν θα τα κατάφερα. Δεν θα τα κατάφερα. Ναι. Ήταν η αγάπη μου για τα ταξίδια, η αγάπη μου για την εξερεύνηση και μετά ήρθε το άλλο. Ναι. Μετά ήρθε το άλλο να αγκαλιάσει αυτό που έκανα, το κοινό και ο κόσμος. Ναι. Δεν πήγα με αυτό το σκοπό εξ αρχής. Δεν ξύπνησα ένα πρωί και είπα μάνα, θα πάω να γίνω influencer. Εδώ και όταν πια έφυγα από τον ΟΤΕ, έφυγα από τη δουλειά μου, η μάνα και ο πατέρας μου ήταν λίγο σε φάση τώρα τι πας να κάνεις. Ναι. Τι πας να κάνεις, αφήνεις την ασφάλεια γιατί. Αφήνεις την ασφάλεια να κάνεις τι. Είπαμε. Θα πρέπει να σου αρέσει αυτό που κάνεις. Τελείωσε. Να το αγαπάς. Όχι να το κάνεις για να βγάλεις λεφτά, να γίνει influencer. Όχι. Νομίζοντας ότι αν θα γίνω influencer θα βγάζω λεφτά και θα κάθομαι. Δεν παίζει. Πώς κάθεται βρε. Δεν παίζει. Εγώ ξέρεις πώς παρακαλώ τις μέρες που δούλευα στην προηγούμενη μου δουλειά και τα Σαββατοκύριακα σε έπαιρνα και πηγαίναμε εξορμήσεις χωρίς κάμερες, χωρίς τα λοιπά. Ρε παιδί μου, σε όλα υπάρχει κορεσμός. Και θα σου πω, όταν το χόμπι σου γίνεται επάγγελμα, εννοείται πρέπει να το αγαπάς 100%, γιατί το παντρεύεσαι πια. Το παντρεύεσαι, δεν είναι το χόμπι να ξεφύγεις από τη δουλειά σου. Είναι δουλειά σου πια. Είναι επιβίωση. Άρα πρέπει να το παντρευτείς, άρα
πρέπει να το αγαπάς 100%. Χάνει λίγο από τη μαγεία όταν γίνεται δουλειά το χόμπι. Όταν το χόμπι γίνεται δουλειά, χάνει από τη μαγεία. Και πρέπει να είσαι πάρα πολύ έτοιμος να το αντιμετωπίσεις και να βάλεις όρια. Ναι. Αν ξεφύγεις και θες μόνο τους αριθμούς, να έχεις περισσότερα like, views κτλ. Και χάσεις τη μαγεία σου που σε ξεχωρίζει, τα χάσεις όλα. Φαίνεται κιόλας αυτό. Φαίνεται και τέλος. Πρέπει δηλαδή, για παράδειγμα, ο Δημήτρης πρέπει να είναι και ταξιδιώτης, πρώτα πρέπει να είναι ταξιδιώτης και μετά influencer. Και μετά εννοείται να διαλέξεις ποια πλατφόρμα θα επιβραβεύσει καλύτερα το περιεχόμενό σου. Ναι. Στην ουσία. Αυτό το οποίο βλέπω να αλλάζει σε όλα τα social media και αυτό που θα πρότεινα σε κάποιον που ξεκινά τώρα να επενδύσει σε αυτό είναι στορό περιεχόμενο. Δηλαδή, ο ερχομός του AI έχει κάνει τα πάντα να μοιάζουν αψεγάδιαστα. Μπορεί να σου φτιάξει την τέλεια φωτογραφία, το τέλειο σενάριο, το τέλειο. Δεν μπορεί όμως να φτιάξει τον Δημήτρη, την Ελευθερία, τον Κώστα, γιατί αυτή είναι μοναδική. Άρα λοιπόν, πλέον τα social media επιβραβεύουν το αυθεντικό περιεχόμενο, όποιο και αν είναι αυτό. Οπότε, αν ξεκινάει κάποιος, να ξεκινήσει και να κάνει live. Να. Live από αυτό που κάνει και τη στιγμή, χωρίς μοντάζ, χωρίς κοψίματα. Να. Οι εικόνες του, οι φωτογραφίες του, έτσι, μια στραβή, μια αυτό. Θα πάει πολύ καλύτερα από το αψεγάδιο στο τοπίο. Άρα να είσαι αυθεντικός και αυθεντικό και το περιεχόμενο. Και το περιεχόμενο. Ναι. Αυτά. Έγινα influencer και όταν πια ξεκίνησα να ζω από αυτό, έπρεπε να ξεκινήσω ψυχοθεραπείες. Okay. Ναι. Γιατί ήταν πάρα πολύ δύσκολο να το αντιμετωπίσω. Ναι. Αν δεν ξεκινούσα ψυχοθεραπεία. Είχα χαθεί με τον σύντροφό μου, είχα χαθεί από την οικογένειά μου, είχα χαθεί από τον Δημήτρη. Ναι. Αυτή είναι η άσχημη πλευρά αυτού του επαγγέλματος. Ξεχνάς τα πάντα και γίνεσαι πεινασμένος για content, για περιεχόμενο. Πας σε ένα μέρος και σε νοιάζει να τραβήξεις το βίντεο. Δεν βιώνεις τίποτα από γύρω σου. Πας σε μια χώρα, πας σε μια πόλη, πας σε ένα τοπίο και το μόνο που έχεις στο μυαλό σου εκείνη τη στιγμή είναι το βίντεο, όχι τον άνθρωπο που έχεις δίπλα σου. Όχι τη στιγμή που έχεις να ζήσεις. Η μυρωδιά που παίρνεις. Δεν βιώνεις τίποτα. Ναι. Και κάποια στιγμή λέω τι έγινε, είχα τρελαθεί. Έκανα μάνα. Μπω στο κινητό να ανεβάσω το story, να κάνω, να πάρω like, να μου τι ωραία που είναι εκεί. Ωραία είναι εκεί, αλλά εγώ δεν το βίωνα. Ναι. Τι ωραία είναι εκεί. Πώς είναι ωραία, αφού εγώ ίδιος μέσα μου ήμουν κενό. Σκουπίδι, τίποτα. Μηδέν. Εγώ συγκινήθηκα τώρα. Έπρεπε να ξεκινήσω ψυχοθεραπεία για να μπορέσω να φέρω αυτά τα πράγματα σε μια ισορροπία μέσα. Και ήταν πολύ σκληρό αυτό. Και ήταν σκληρό γιατί ήταν επάγγελμα πια και έπρεπε να ζήσω από αυτό. Ναι. Υπάρχει κόσμος εκεί έξω που ζει για το content, ζει για τη φωτογραφία, ζει για το βίντεο και δεν είναι επάγγελμά του. Έχει πια εθιστεί σε αυτό το πράγμα που λέγεται κινητό social media, που ξεχνά να νιώσει, να βιώσει, να περάσει καλά. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό. Ναι. Έτσι. Και αυτό το οποίο πραγματικά με βοήθησε στη ψυχοθεραπεία είναι να βάλω τα κουτάκια μου. Και γι' αυτό πάντα όταν θα πάω κάπου, πλέον θα κινηματογραφήσω, θα κάνω, αλλά θα αφήσω και κάποια λεπτά για μένα, για τον Δημήτρη. Όπως και μέσα στη διάρκεια της μέρας που έχω τόσα πολλά να κάνω, να στείλω mail, να απαντήσω σε εταιρείες, να στείλω media kit σε εταιρείες, να κάνω meetings, άλλα meetings κτλ. Πρέπει μέσα σε όλο αυτό το διάστημα να φροντίσω και τον Δημήτρη, να φροντίσω και την οικογένειά μου και να έχω και χρόνο πέρα από όλο αυτό. Γιατί μπορεί να το αγαπάς, αλλά το αγαπάς και μετά δεν καταλαβαίνεις ότι σου κάνει κακό. Γιατί λες, αφού έκανα το χόμπι με επάγγελμα, πρέπει να είμαι ο πιο χαρούμενος άνθρωπος του κόσμου. Ναι. Όχι. Πώς θα είσαι ο πιο χαρούμενος άνθρωπος του κόσμου? Πρέπει να υπάρχει ισορροπία σε όλα γύρω σου. Οπότε, όποιος ξεκινήσει σε αυτό το χώρο, θα πρέπει πραγματικά να είναι πολύ πειθαρχημένος, να μην τον παρασύρει. Ναι. Να μην τον παρασύρει. Ζούμε σε αυτήν την εποχή που πραγματικά αρχίζει τώρα και γίνεται ένα κίνημα μακριά από κινητά, μακριά από social, μακριά. Γιατί παρατηρείται αυτό. Αυτή ήταν η σκληρή πλευρά. Ναι. Του influencer, ήταν η σκληρή πλευρά του να πηγαίνω ταξίδι και να μου λες, εσύ Δημήτρη, είσαι εσύ και η κάμερά σου και εγώ δεν υπάρχω πουθενά. Και είχες δίκιο. Απόλυτο. Δεν υπήρχες πουθενά. Το μυαλό μου ήταν στην κάμερα και στο φακό. Και το πώς θα ανεβάσει το content μετά. Τίποτα άλλο. Πηγαίνουμε σε press trip με άλλους influencer και γίνεται, βγάλε με κι εσύ, βγάλε με και εμένα, κάνε με κι εσύ, κάνε με και εμένα. Ένας χαμός. Δεν βιώνει κανένας πουθενά τίποτα. Ένα χάος.
Όχι, εμένα αυτή η πλευρά δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Στην Ελλάδα οι influencer είναι παρεξηγημένοι. Είναι οι τσαμπατζίδες. Έχει βγει αυτή η παραπληροφόρηση ότι είμαστε τσαμπατζίδες, ότι όπου πάμε δεν πληρώνουμε κτλ. Κάνουνε λάθος. Κάνουνε λάθος. Εγώ παντού όπου πάω θα πληρώσω. Δεν θα πληρώσω μόνο αν είναι συνεργασία. Ναι. Δηλαδή, αν εσύ με έχεις καλέσει να έρθω στο ξενοδοχείο σου, Ναι. π.χ. για να το διαφημίσω, Ναι. δεν θα πληρώσω φυσικά. Θα το κάνω δωρεάν. Αλλά αυτό δεν με κάνει τσαμπατζή απαραίτητα. Είναι δουλειά, είναι ανταποδοτική δουλειά. Τρως τα μάτια σου πάνω από ένα κινητό και μια οθόνη συνέχεια. Ξεχνάμε κάτι. Ένας influencer στην Ελλάδα σημαίνει ότι έχει αφημί. Σημαίνει άρα ότι είναι μια επιχείρηση. Αυτή η επιχείρηση πρέπει να κάνει ό,τι κάνει οποιαδήποτε επιχείρηση για να επιβιώσει. Έχει έσοδα-έξοδα, Ναι. έτσι, και πρέπει να κυνηγάει πελάτες για να μπορεί να επιβιώσει. Εγώ μπορεί να κάνω διαφημιστικό με μια εταιρεία. Να δει ο άλλος πω, KT Explorer πήρε λεφτά από αυτή την εταιρεία. Λοιπόν, εγώ από αυτή την εταιρεία, έτσι δουλεύει, θα πληρωθώ μετά από 6-8 μήνες. Ναι. Θα πρέπει μέσα αυτές τις 6 με 8 μήνες να επιβιώσω. Θα πρέπει όμως να κόψω και ένα παραστατικό τότε για να πληρωθώ μετά από 6-8 μήνες, που σημαίνει εγώ για αυτό το παραστατικό θα πρέπει να αποδώσω ΦΠΑ. Που σημαίνει ότι εγώ θα πρέπει να έχω μια αλφα καβάτζα πίσω. Ναι. Πώς θα φτιάξει μια αλφα καβάτζα? Δηλαδή θέλω να τα λέω όλα αυτά τα πράγματα όχι για να κλαφτώ, αλλά για να έχει ο κόσμος στο μυαλό του ότι είναι πραγματικά μια επιχείρηση. Ναι. Όπως όλες οι άλλες. Ναι. Όπως όλες οι άλλες. Και κατά ψέματα είναι καλά αμοιβόμενη δουλειά. Ακόμα και στην Ελλάδα. Δηλαδή μπορείς να ζήσεις αξιοπρεπώς μια χαρά. Αν καταφέρεις και το στήσεις. Και μέσα σε όλα αυτά πρέπει να έχεις και μια εικόνα εκτίθεση στον κόσμο. Νομίζω ότι είναι όλοι διατεθειμένοι να εκτίθονται μπροστά σε ένα φακό? Καλά, ναι, σίγουρα. Νομίζω ότι όλοι μπορούν να το κάνουν αυτό? Όχι, δεν μπορούν να το κάνουν όλοι αυτό το πράγμα. Απλά επειδή ζούμε στην εποχή του ίντερνετ, ζούμε στην εποχή των social media, Ναι. οι άνθρωποι, οι influencers οι οποίοι επηρεάζουν με τον τρόπο τους το κοινό, Ναι. είναι πρωταγωνιστές, είναι στο φως μπροστά. Ναι. Πώς μπορεί να κερδίσει έσοδα ένας influencer? Τι μπορεί να κάνει για να κερδίσει χρήματα? Στο δικό μου χώρο, στο κομμάτι του ταξιδιωτικό, ένας τρόπος είναι τα διαφημιστικά. Να μπορέσει δηλαδή να έρθουν εταιρείες με προϊόντα που σχετίζονται με το περιεχόμενό σου και να πληρωθείς κάνοντας κάποια διαφημιστικά. Οι περισσότερες διαφημιστικές αυτή τη στιγμή βρίσκονται στο Instagram. Εκεί είναι το μεγαλύτερο κομμάτι της πίτας των χρημάτων. Αν δεν έχεις δυνατό Instagram, δεν μπορεί να έχεις και πολλά διαφημιστικά προωθητικά. Άρα και τι τιμές παίζουνε? Πολλά ακούγονται. Εγώ θα σου πω ότι έχω δει, Ναι. ας πούμε, Instagram ανάρτηση από 1.000 ευρώ και να έχει φτάσει και μέχρι 20.000 ευρώ Οκ. Η μία ανάρτηση. για μία ανάρτηση. Οκ. Το συνεργασία, έχω μία. ακούσει αυτό και το έχω δηλαδή, ναι. Μπορέσεις να κάνεις διαφημιστικά τα οποία θα μπορέσουν να είναι σαν να δούλευες για ένα χρόνο σε μια δουλειά. Ναι. Έχω κάνει συνεργασία με απολαβές πενταψήφιο αριθμό. Οκ. Συνεργασία όμως. Συνεργασία. Ναι. Κάποια στιγμή μπορεί να σου έρθει μια μεγάλη Ναι, συνεργασία μεγάλη, και όλος αυτός ο κόπος Να ανταμυφθεί. που έχεις κάνει όλα τα χρόνια να ανταμυφθεί. Εγώ για παράδειγμα, αν θυμάσαι καλά, το 20 και 21 που πήγαμε στην Αμοργό, είπα ότι είναι η τελευταία προσπάθεια που κάνω για να μήπως καταφέρω να έχω τα πρώτα μου έσοδα ως KT Explorer. Ναι. Αν δεν έρθουν αυτό το καλοκαίρι, από το Σεπτέμβριο πάω να κάνω μεταπτυχιακό και να επενδύσω στη δουλειά μου. Ναι. Και με το που είπα αυτό, ήρθε η Ευρώπη Ναι. Που σε βοήθησε. που με βοήθησε και ήταν η πρώτη χρηματική αμοιβή μου Ναι. και με έβαλε στη σκέψη να ανοίξω Ναι. επιχείρηση κτλ. Και μετά ήρθε πάλι και το κανάλι. Που Και μετά ήρθε και το κανάλι. πρότασε από Ναι. από ένα κανάλι. Ναι, και ακολούθησαν και διαφημιστικά κτλ. Ναι. Και μετά Ναι. εντάξει. Πια είμαι ένας επαγγελματίας travel influencer που ζω 100% από αυτό, συντηρώ την οικογένειά μου αξιοπρεπέστατα και ναι. Τώρα είμαι καλά. Σε 2-3 χρόνια δεν ξέρω. Εντάξει, Ούτως ή υπάρχει άλλως, αυτό. σε όλα τα επαγγέλματα υπάρχει αβεβαιότητα. Ο δεύτερος τρόπος, για παράδειγμα, είναι να έχεις ένα κανάλι στο YouTube που να μπορείς εκεί πέρα να ανεβάζεις ωραία βίντεο και να έχεις κάποια έσοδα συνέχεια. Ναι. Να έρχονται. Ναι. Μηνιαία. Από τα view. Άρα, αν καταφέρεις να έχεις, ας πούμε, 100.000 προβολές το μήνα, 250 ευρώ. π.χ. Ο τρίτος τρόπος για κάποιον που ξεκινά τώρα, Ναι. εγώ δηλαδή, άμα ξεκινούσα τώρα,
θα καθόμουν να μάθω πάρα πολύ καλά το κομμάτι της φωτογραφίας και των βίντεο. Ναι. Και ας πούμε, αν ήθελα να ταξιδέψω, θα πήγαινα στα ξενοδοχεία, συνήθως στα μεγάλα ξενοδοχεία, 5 αστέρων, 4 αστέρων, να τους παρέχω για να μου δώσουν τη δωρεάν διαμονή, πάρα πολύ καλό περιεχόμενο, υλικό, φωτογραφικό και βίντεο. Ναι, και να πληρωθείς από το ξενοδοχείο, Ναι. ενδεχομένως, έτσι. Ανάλογο το τι θα δώσεις και να πληρωθείς. Ναι. Γιατί κακά τα ψέματα, πλέον όλες οι εταιρείες και τα ξενοδοχεία, αν δουν το περιεχόμενο και είναι άρτιο και καλό, και θα σου δώσει τη διαμονή και θα σε πληρώσει. Ναι. Οπότε μπορείς να ξεκινήσεις και να πεις, ταξιδεύω, μένω δωρεάν, δημιουργώ περιεχόμενο για ταξιδιά κτλ. Ένας άλλος τρόπος είναι μέσω ταξιδιών. Πάρα πολλοί travel influencer, στο επίπεδο δικό μου, αλλά και με λιγότερους followers, έχουν φτιάξει μια κοινότητα και δημιουργούν ομαδικά ταξίδια. Είτε στο εξωτερικό, είτε στην Ελλάδα. Πεζοπορίες σε βουνά, Ναι. σε τοπία, σε χωριά κτλ. Οπότε τι κάνουνε, συνεργάζονται με ένα ταξιδιωτικό γραφείο. Π.χ. αυτοί φέρνουν τη δημοτικότητα που έχουν τα social media, ανακοινώνουν δηλαδή το ταξίδι, πάνε το ταξίδι και παίρνουν ένα κομμάτι προμήθειας δική τους. Οκ. Οπότε πάλι. Να φτιάξουν και εκείνοι ένα γραφείο μόνοι τους. Σου λέω πώς να ξεκινήσεις. Ναι. Μετά, άμα έχεις τόσο πολύ κόσμο Ναι, που σωστά, θέλει, εννοείται σωστά. μπαίνεις στο τρυπάκι να πεις Σωστά. θα φτιάξω το δικό μου ταξιδιωτικό γραφείο. Σωστά. Τελικά να καταφέρεις και εσύ να κάνεις το χόμπι σου επάγγελμα. Ναι, σωστά. Επίσης, ένας άλλος τρόπος για να βγάλει κάποιος χρήματα είναι να φτιάξει μια δική του συλλογή από προϊόντα τα οποία χρησιμοποιεί. Δηλαδή, οπότε αξιοποιώντας το κοινό που έχει στα social media, το εκάστοτε, να το μεταφέρει σε ένα e-shop που θα έχει δημιουργήσει και να παίρνει πωλήσεις από εκεί. Έτσι. Έχοντας δώσει αγάπη, μεράκι στα προϊόντα που θα φτιάξει, που θα ξέρει ότι είναι dedicated σε αυτό το οποίο προσβεύει και ο ίδιος. Θα το συνέχιζες αυτό, θα το συνεχίσεις? Εντάξει, κοίταξε να δεις. Η αλήθεια είναι ότι εμένα με έχει κουράσει λίγο όλο αυτό. Πρέπει να κυνηγάς τα trends, πρέπει να κυνηγάς ό,τι καινούριο βγαίνει στα social media, να κυνηγάς τον εξοπλισμό, κάμερες, drones κτλ. Να είσαι σε ένα κυνήγι συνέχεια. Όλο αυτό είναι μια ταχύτητα. Γιατί όπως βγαίνουν κι άλλοι και εσύ πρέπει να παραμένεις στην επικαιρότητα. Ναι. Δεν ξέρω. Ζούμε στην εποχή των social media. Δεν πιστεύω ότι θα είναι για πάντα αυτό. Όπως παλιότερα υπήρχαν άλλες εποχές, έτσι αλλάζουν. Ναι. Αυτό το οποίο σκέφτομαι είναι να καταφέρω να σκέφτομαι την επόμενη μέρα, να μπορέσω κατά κάποιο τρόπο να δημιουργήσω κάτι πιο σταθερό. Γιατί αυτή η δουλειά δεν είναι σταθερή. Ναι. Αυτή η δουλειά δεν είναι καθόλου σταθερή. Ναι. Και σε 5 χρόνια πού θα βλέπεις τον Δημήτρη? Να ανοίξω καντίνα και να φτιάχνω μαγειρευτό φαγητό. Μαγειρευτό, Ναι. Οκ. Πού αυτό? Θες θάλασσα, θες βουνό, τι φάση? Παντού. Ή να κινείται η Θα καντίνα? κινείται. Ναι, θα Άρα κινείται. θα ταξιδεύεις πάλι. Πάλι θα ταξιδεύω Ναι. και θα μοιράζω αγάπη φτιάχνοντας φαγητό. Εν τω μεταξύ μαγειρεύεις και πολύ καλά, έτσι. Καλά το πάω. Όχι, πάρα πολύ καλά. Το πάω καλά στο μαγείρεμα. Θα βλέπατε μια μαγειρική από μένα, έτσι κάπου στη φύση? Εγώ θα βλέπα full, να ξέρεις. Full. Θα βλέπεις, Full. Ελπίζω αυτό το βίντεο να βοήθησε όσους θέλουν να ασχοληθούν με το χώρο αυτό και να απαντήθηκαν κάποια ερωτήματα. Εννοείται όποιος θέλει αφήνει κάποιο σχόλιο. Άλλο ερώτημα. Ναι, άλλο ερώτημα κτλ. Μήπως υπάρξει και δεύτερο βίντεο. Και φυσικά είμαι ανοιχτός, εννοείται, να μου στείλετε κάποιο μήνυμα αν έχετε μια απορία κτλ. Να το συζητήσουμε. Αυτά. Να περνάνε τέλεια Και σκεφτόμαστε. και σκεφτόμαστε πάντα θετικά.